Καλησπέρα παιδες, The Best Cards εδώ. Βρισκόμαστε σήμερα στο κατάστημα της Infinity Card Detailing. Είμαστε μαζί με το Σταμάτη, ιδιοκτήτη του καταστήματος. Καλησπέρα παιδιά. Καλησπέρα μεγάλε. Το Σταμάτη τον έχουμε ξαναδεί πιο παλιά σε άλλες παρουσιάσεις. Και σήμερα έχουμε μαζί και το φίλο Άκη. Καλησπέρα Άκη. Καλησπέρα παιδιά, χάρηκα πολύ. Χάρηκα και εγώ πάρα πολύ. Ο Άκης μας έφερε ένα πανέμορφο BMW 36 Cabrio, περιποιημένο σε όλους τους τομείς, με πολύ μεράκι. Αρχικά πες μου, Άκη, ποια συνολογία είναι αυτοκίνητο? Είναι 97 μοντέλο, 318, απλό μοτέρ, 43 κανένα. Έδωσες έμφαση στο look του, στο εξωτερικό κομμάτι, στο εσωτερικό όπως βλέπεις. Μπράβο, ναι, σε άλλα κομμάτια, στο μοτέρ. Είναι αρκετά χρόνια στην κατοχή σου? 8. 8 χρόνια πάω για 9. Πας για 9. Ήρθε σε αυτή τη μορφή, σε παρόμοια ή ήρθε όχι? Ήρθε σε εντελώς αυτή τη μορφή, σε κακή κατάσταση. Απλά δεν είχε τα καρίσματα, τα σάπια κτλ. Μπράβο, ναι. Καθαρή καρότσα δηλαδή. Και σιγά σιγά με τα χρόνια το βελτιώνω σε όλους τους τομείς. Έκανες και ασχοληθήκες λίγο-λίγο. Ακριβώς. Όπως είπαμε, έχεις δώσει έμφαση στο αισθητικό κομμάτι. Mm-hmm. Το κάνει ξεχωριστό σίγουρα σε σχέση με άλλα 30 εξάρια που κυκλοφορούν. Πιο απλά, ίσως. Μπράβο, ίσως πιο απλά. Γιατί είναι μια καρότσα που βελτιώνεται όμορφα, είναι, ναι, έχει ωραίες τροπικές. Σε όλες τις τομείς, ναι. Μπράβο. Σε γενικές γραμμές, στο εξωτερικό κομμάτι, σίγουρα το βασικό είναι ότι, θα πω εγώ έτσι απλά, δεν βλέπουμε τους τροχούς να είναι ευθεία. Δηλαδή, έτσι, τώρα, είναι, παιδιά, τώρα είναι, τώρα, τώρα είναι, τώρα είναι, ναι, αλλά δεν θα είναι για πολύ άποψη. Για κάποια παιδιά που δεν το ξέρουν, ας πούμε, ναι. Έχεις κάνει κάτι φίλμε διαφορετικό εκεί, ναι, μπράβο. Ναι, ναι, ναι. Κάτι που ίσως δεν συνηθίστηκε για την Ελλάδα τόσο πολύ. Και δεν είναι και τόσο εύκολο να το πετύχεις στην Ελλάδα. Μπράβο. Έτσι. Και είναι και εύχριστο. Και εύχριστο, ναι. Καθόλου. Και με τους δρόμους που έχουμε. Καθόλου. Σίγουρα χρειάζεται δεύτερο αυτοκίνητο για να το κάνεις αυτό. Ασχολείσαι ως χόμπι, αποκλειστικά ως χόμπι. Μπράβο, να μην το είναι. Το είναι επιδομένο στο καράζ μέσα και το έχεις από το Κυριακά για εκθέσεις, για αυτό. Αυτό. Οπότε σε γενικές γραμμές, στο look του, ας ξεκινήσουμε αρχικά με προφυλακτήρες κλπ. Εντάξει, η μητάσχη είναι προφυλακτήρας, φαναράκια που βλέπεις, Angel, από το φίλο που το γιώνει στον Κοντονή και τον Ζορτέκη. Άψογα. Κάρδουλες μαύρες, Niger logo, αυτό κολλητάκι, απλή καθρέφτες γιατί με αυτή τη ζάτα την πεντάπλαση δεν είναι λουκούμι. Μπράβο, ναι, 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 να έχεις ορατότητα full. Σαλονάκι μέσα, Vander πρώτης γενιάς, δεν είναι θερμενόμενα, είναι απλά. Ωραία. Εντάξει, στην πένα από ό,τι βλέπεις μέσα, όλοι ναι, είναι πεντακάθαρα. Τα πάντα, αερόσακες στις πόρτες και εξωτερικά γύρω-γύρω. Και πίσω φανάρια εξαλλάξει. Είναι μαμά τα φανάρια, αλλά είναι μητασιών. Γι' αυτό σου φαίνονται κάπως διαφορετικά. Ναι, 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 ναι. Άλλα φανάρια θα μπουν τέλος πάντων και πίσω. Α, έχουμε μέλλον. Έχουμε και γαλαγιές ακόμα δηλαδή. Ναι, πολλές. Καθόλου. Ούτε στο 50%. Δεν κάθεται ήσυχα. Δεν σταματάει, αυτό βλέπω. Απλά προσπαθώ όσο μπορώ να μην κάνω την ίδια δουλειά 5 φορές. Μπράβο. Δηλαδή τώρα αν σου δώσω να καταλάβει με τα λάστιχα πίσω, έχω αλλάξει 3 ζευγάρια. Λάστιχα πάω για τέταρτο. Πάση ώρα πάλι. Ναι. Γιατί πάω ψάχνοντας, είναι πολλά κομμάτια που δεν τα γνωρίζω, δεν τα ξέρω. Ναι, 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 σίγουρα. Ευτυχώς έχω κάποιους φίλους που με βοηθάνε όσο μπορούν και το κυνηγάμε παρέα. Και προχωράμε έτσι. Βασικό κομμάτι όπως είπαμε τα λάστιχα. Γενικά από ζάντες και λάστιχα, τι έχεις κάνει τώρα αυτή τη στιγμή που το βλέπουμε? Κοίταξε, έχω αλλάξει πολλά σετ, η αλήθεια είναι. Θα με διώξω γυναίκα. Το θυμάμαι και σε φωτογραφίες που έχω. Τώρα φοράω ο Σνάιζερ, μπροστά είναι ρέπλικα 9,5. Άψογα. Με 22 offset. 2,5,40,17 λάστιχα κορμοράν. Ωραία. Και πίσω είναι Σνάιζερ γνήσιες. Τα υπένα είναι και μπροστά και πίσω. Μπράβο, ναι, ναι. Και είναι πίσω 11 φάρδος. Με μείον 6 offset. Και τα λάστιχα που έχω βάλει τώρα πάνω είναι 2,35,40,17 πέτλας. Αλλά δεν θα κάτσουν πάνω για πολύ. Αυτό. Και έχει υπάρξει και με άλλα λάστιχα. Ναι. Όπου έχω δοκιμάσει 2,35,35,17 που ήταν πανέμορφο λάστιχο. Και το ιδανικό. Το ιδανικό. Και μάλλον αυτό θα ξαναδεί πάλι πάνω. Ναι, ναι, ναι. Δεν βοηθάει σε μια βούλτα ίσως, αλλά πίσω δεν είναι. Δεν είναι, δεν βοηθάει. Φοβάσαι μην ξεζαντάρει ανά πάσα ώρα και στιγμή. Αυτό. Αυτό. Καταλαβαίνεις. Ότι το βάζει πάνω, το βάζει πάνω. Το θέμα είναι του ελληνικού δρόμου, δεν το περπατάει. Λόγω ότι αυτό είναι πολύ φαρδιά η ζάντα του, είναι 11. Ναι, ναι. Ουσιαστικά ξεχύλωνε το λάστιχο. Αυτό ήταν και ο λόγος που φουσκώσαμε πίσω, βγήκαμε 8 πόντους έξω, 3,5 μπροστά. Κανονικά αυτή η διάσταση είναι για 7, 7,5, 8 εκεί. 9, λες τα μαμά φτερά μπορεί να φορέσει μια δεκάρα. Α, ναι. Οριακά, με θετικά offset. Όταν το offset αρχίζει και γίνεται αρνητικό, ναι. Από εκεί και πέρα, ό,τι φτερά για να βάλει, σίγουρα είναι αγκρέσιμο. Είναι πολύ αγκρέσιμο. Ναι, ναι. Πάντως και πίσω έχει, δες, έχει γίνει μπαούλο που το λέω εγώ. Δηλαδή ακόμα και με αυτά τα λάστιχα που είναι. Ναι, ναι, ναι. Ακόμα και τώρα φαίνεται ωραία.
Μπράβο, όχι, όχι, είναι ωραία δουλίτσα. Προσεγμένο το αμάξι πόλτο. Και δεν ξέρω αν είσαι με ένα πανάκι στο χέρι ή αν το έχει περιποιηθεί εδώ και σταμάτη. Αν δεν το είχα ψώνιο αυτό, σίγουρα δεν θα ήμουν εδώ. Οπότε για να με βλέπει να είμαι εδώ και να είμαι φίλο με το σταμάτη. Είναι αυτό. Αδερφική φίλη τόσα χρόνια. Πραγματικά δεν. Άρα μα ενώνει μια. Αυτό, τρέλα. Αυτό. Μπράβο, έχετε την ίδια τρέλα. Κοινή τρέλα, έτσι. Και το σταμάτη όσε φορέ τον έχω δει είναι με ένα πανάκι στο χέρι. Θέλει πάντα να είναι καθαρό τα φωτεινά. Γνωριζόμαστε σίγουρα 6 χρόνια αυτά. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Τόσο γνωριζόμαστε εμείς, με τον Άκη γνωρίζουμε 15. Πω. Παιδική φίλη. Παιδική φίλη. Όχι, αυτά είναι το ωραίο, υπάρχει μια κοινή αγάπη για το φωτεινό. Και αυτό που έχω να σου πω, φίλε, για το σταμάτη, χωρίς να θέλω να υπερβάλλω, είναι ότι πολύ εργατικό παιδί. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή θα το δουλέψει έχει... αυτό που θα κάνει, θα το δουλέψει. Μπράβο, και θέλει να βγει σωστό από το σωστό ή λάθος, θα το κάνει δουλεμένο. Αυτό, ναι, ναι, μεγάλη υπόθεση αυτό. Πολλές φορές μπορεί να μην το πληρωθώ κιόλας. Δεν με νοιάζει. Καλά, σίγουρα, θέλω ναι. Να το βγάλω. Πολύ χάρη. Να ξέρεις ότι είναι σωστό. Ακριβώς. Ναι, ναι, ναι. Να ξέρω εγώ ότι είμαι εντάξει. Μπράβο. Ότι με ικανοποιεί εμένα πρώτα σαν τεχνίτη και μετά σαν πελάτη στο φίλο. Ότι βγήκε δουλειά σωστή ναι, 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 και από εκεί ναι. Και μετά είναι άλλο κομμάτι. Έτσι είναι το σωστό. Πάντως στη φροντίδα του αυτοκινήτου έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Ναι. Γιατί όσο να είναι, όπως είπαμε, είναι ιδιαίτερο αυτοκίνητο, θέλει. Καθημερινή σχεδόν. Κοίταξε φροντίδα. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν έχουν προλάβει να γίνουν πολλά πράγματα ακόμα. Έχουν γίνει κάποια βασικά πράγματα, αλλά δεν έχουν γίνει αυτά που πρέπει να γίνουν και θα γίνουν σε κανένα μήνα, δύο μήνες. Σε δεύτερο χρόνο. Γιατί ακόμα και τώρα το χρώμα δουλεύει. Να ξέρει, δηλαδή τα αμάξια έχει βγει. Ναι. Δεν έχει βγει έξω. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Έχουν γίνει κάποια αρχικά στάδια. Ξέρει ο Σταμάτης τι έχει δουλέψει πάνω στη Λαμάρινα. Μπράβο, ναι, ναι, ναι. Και από εκεί και πέρα θα πάμε και συνέχεια, σιγά-σιγά μόλις κλείσεις και από το loop όλα τα πάντα. Το loop θα αργήσει να κλείσει. Προς το παρόν θα μείνει έτσι το αυτοκίνητο. Έχεις πράγματα να κάνεις όμως. Πολλά. Σε γενικές γραμμές, τι σκέφτεσαι πέρα από τα λάστιχα σίγουρα που είναι η άμεση αλλαγή. Τα λάστιχα δεν είναι κάτι, είναι ακριβό κομμάτι. Γιατί τα γιοκοχάματα S-Drive που θέλω να βάλω πίσω έχουν 200 ευρώ το ένα. Δηλαδή δεν τα λες φθηνά. Είναι ένα κομμάτι που θα πάει 400 στάρι και σε αυτά τα λάστιχα. Άνετα, ναι. Υπάρχουν και πιο ακριβά βέβαια. Σίγουρα. Αν πιο φθηνά, έτσι. Ωραία. Τι θέλω να κάνω τώρα στο άμεσο μέλλον. Θέλω σίγουρα να βάλω ένα χαρτό. Α, ναι. Είχα χαρτό, το έβγαλα, θέλω να ξαναβάλω χαρτό πάλι. Δεν βάλω... είναι σίγουρα πιο ωραία στο σύνολο. Ναι, ναι, ναι. Δεν είναι καθημερινό συνηθισμένο. Μπράβο, ναι. Είναι πολύ ωραίο το χαρτό. Γενικότερα να βάλω και στεράκια μέσα, ξέρεις. Α, ναι, πάση, ναι, έτσι, ναι, ναι, ναι. Σίγουρα αεροτομείο ροφής πίσω. Στο παπρίζ. Ωραίο, ναι. Λουκούμι γι' αυτό. Από εκεί και πέρα, θέλω να φτιάξω μοφαίρ κουκούλα μπορντό στο χρώμα του σαλονιού. Ναι, ναι. Γι' αυτό ακριβό κομμάτι, κάπου στο χιλιαρίκο. Αλλά να δέσει τουλάχιστον μαζί με το εσωτερικό. Ναι, ναι, εντάξει, σου μιλάω τώρα για πράγματα που είναι one of a kind. Δεν μπράβο, ξέρω, μπράβο, ναι, θα ναι, τα ναι. Δει συχνά στον δρόμο. Σίγουρα αεραράρτηση airlift. Τώρα δεν ξέρω αν θα πάω στο μεγάλο πακέτο ή αν θα πάω σε κάτι πιο συμβατό. Κάτι πιο αλλά θα πάω σε airlift. Σε airlift, κοντρολάκι, bluetooth κτλ. Που όποτε θέλει το σηκώνει εσύ, όποτε θέλει για στατική έκθεση το έχει κάτω. Και για χρηστικούς λόγους έτσι στην καθημερινότητα. Σίγουρα, πολύ ωραία. Δηλαδή, ασχέτως να το κυκλοφορεί, δεν το κυκλοφορεί, να είναι χρηστικό το αυτοκίνητο. Ναι, ναι, ναι. Να οπουδήποτε θες να πας, να πηγαίνεις άνετα. Και είναι μια ανάρτηση, φίλε, που δεν στέρει σε κάτι δηλαδή από μια σκληρή κοϊλόβερ. Έχει κανονικά bounce, φίλε, δεν ρωτήκα. Είναι κανονικό, ναι, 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 ναι. Το ναι. Μάθεις κανονικά. Δηλαδή μπορεί να οδηγήσει σε φούσκωτο. Οδηγικά δηλαδή η αίσθησή του είναι. Ναι, ναι. Εντάξει, δεν παίρνει να κάνει χρόνο σε πίστα, αλλά σίγουρα ευχαριστήκε σε μια βόλτα στο επόμενο. Μπράβο, αυτό ακριβώ. Αυτό, μετά την ανάρτηση τα λάστιχα για να σε τάρει ωραία, να πέσει με την κάμπερ του σωστά και να γίνει το fitment που σου εξηγώ, είναι το φτερό εδώ να πέσει, να πέσει και να θηλυκώσει μέσα στο κενό που αφήνει το stretch. Α, ναι, δηλαδή στο κενό που αφήνει το χείλος της ζάντας και το φτερό να πέσει εκεί μέσα. Να πέσει είναι μέσα. Η τρέλα που έχουν αυτοί μετά. Ναι, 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 θέλει τα δικά τους. Ναι, να είναι χαράκας. Δηλαδή στο air out που κάνει το αυτοκίνητο και ξεφουσκώνει, θα πέφτει εκεί μέσα. Αυτό είναι fitment. Αυτό λέγεται fitment, γι' αυτό τα κάνουν όλα αυτά. Ναι, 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 ναι. Που επιτυχαίνεται καλύτερα με τον αέρα, γιατί με το στατικό εγώ το είχα επιχειρήσει να το κάνω με τη βοήθεια του Άλεξ, του φίλου μου. Ναι, ναι. Αλλά δεν μας βγήκε όπως το θέλαμε, γιατί πρέπει να κατέβεις πολύ κάτω. Ο αέρας είναι. Ναι. Εγώ δηλαδή να σου δώσω να καταλάβεις οδηγούς, έμενα στην καβάλα και μου φύγες αμφόρα από κάτω το αυτοκίνητο. Ναι. Σου λεωνάτωσαν να εξατμίσεις κάτω στον δρόμο. Αν σου πάει και το στον δρόμο. Το στήσιμο το έχουμε κάτω. Έχω φρενάρει πάνω στο θεάτιο, φίλε. Προχωράγα στον δρόμο 20 χιλιόμετρα ευτυχώς. Δεν έτρεχα. Φρέναρα στον δρόμο. Ναι, ναι, ναι. Είναι πολύ επικίνδυνο να οδηγάς έτσι εκεί κάτω. Καταρχήν με τέτοια κάμπερ πίσω, άμα πέσει νερά, εγώ έχω φέρει τα τακέ. Πάει, ναι, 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 ναι. Εμείς το βλέπουμε εντυπωσιακό, ότι είναι ωραίο, χαμηλωμένο αυτό. Στη φύση του είναι, δεν είναι ωραίο. Εγώ το αμάξι έπαιρνα έτσι, να σου δώσω να καταλάβεις και έπαιρναμε στην Ορφέως. Στο Βοτανικό. Οδηγικά δεν είναι συμβατό αυτό το πράγμα. Αλλά δεν το κάνεις. Πάλι με προσοχή πολύ. Δηλαδή τώρα που το αμάξι είναι σκοπαμένο, είναι σε αυτή την κατάσταση που το βλέπεις, δεν είναι να το καταστρέψεις. Μπράβο, όχι, όχι, ναι, ναι. Και όταν τα έχεις πληρώσει όλα, βέβαια. Ιδανικά είναι να είναι για δεύτερο καθαρά εκθεσιακό. Μόνο για την εκθεσιακή. Σωστά.
Οπότε τώρα σε γενικές γραμμές στα μάτια, τι έχεις κάνει μέχρι στιγμής και τι έπρεπε να γίνει στη συνέχεια από δουλειές. Επειδή το αυτοκίνητο είναι φρεσκοβαμμένο, όπως προείπε ο Άκης, μπράβο, ναι. Πρέπει να το αφήσουμε να κάνει εξαέρωση. Το μόνο που έχουμε κάνει εμείς είναι σωστά πλησίματα στο αυτοκίνητο, ναι. Να το διατηρήσουμε. Ένα σφραγιστικό στην ουσία sealant μετά το πλήσιμο για να διατηρήσουμε λίγο μπράβο, την δάνση του. Ακριβώς. Όσο μπορούμε να αποφύγουμε δηλαδή τις αράχνες και τα σχετικά. Σωστός. Περίπου σε ένα μήνα θα κάνουμε γυάλισμα στο αυτοκίνητο. Αυτά είναι. Ολικό γυάλισμα. Ναι, όπως πρέπει να γίνει. Να είναι δηλαδή σε σημείο 0, να βλέπει δηλαδή μόνο την απόχρωση του χρώματος, τα μέταλλα και τα σχετικά. Μπράβο. Μια πεντακάθαρη επιφάνεια. Και θα σφραγίσουμε με κεραμικό. Oh, με κεραμικό γραφένιο, 10 ήττα. Για μέγιστη προστασία για Ελλάδα και τα σχετικά, υδροφοβία και να μπορέσει να το διατηρήσει. Μία και καλή, μπράβο. Αυτό τον εμπιστεύομαι με κλειστά μάτια. Δεν ξέρω τι λέει για την αυτά που μου λέει. Έχω ασχοληθεί και εγώ λίγο με το γυάλισμα, αλλά σε επαγγελματικό επίπεδο που είναι ο Σαμάτης. Μόνο όσο μπορεί. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Εγώ τον εμπιστεύομαι παρόλο. Στο σαλόνι κάναμε μία ανανέωση, καθαρισμό και ανανέωση στα δέρματά του. Μπράβο, συντήρηση. Ναι. Γιατί εντάξει, το αμάξι ήταν στο φανοπείο, ήταν ταλαιπωρημένο. Αρκετά. Σίγουρα, ναι, ναι. Αυτά μέχρι στιγμή. Θέλει φροντίδα, σιγά σιγά λίγο. Σιγά δουλειά, όλα να είμαστε υγεία, να είμαστε αυτό, όλα αυτό. Και από εκεί και μετά συνέχεια και τα πλησίματά του θα είναι πιο εξειδικευμένα, όχι σε ένα κλασικό πλήσιμο αυτοκινήτου. Όχι, δεν ξέρω. Καταρχήν, εγώ με το Σαμάτι έχω μάθει να πλένω. Δεν ξέρω να πλένω. Ναι. Δηλαδή, ο σωστό τρόπο πλησίματο, φίλε. Διαφέρει κατά πολύ από αυτά που κυκλοφορούν. Ναι, ναι. Με αυτό συντηρεί το αυτοκίνητό σου όταν κάνει κεραμικό. Δηλαδή, το πλήσιμό σου, το σωστό πλήσιμό σου με τα σωστά προϊόντα. Με την οποιαδήποτε εταιρεία. Ναι, ναι. Δεν μπορώ να πω ότι εγώ αυτή η εταιρεία είναι η καλύτερη. Με όποια δουλεύει ο καθένα, με όποια δουλεύει ο καθένα. Όλε οι εταιρείε έχουν πολύ καλά προϊόντα. Αυτό. Με το σωστό πλήσιμο, δηλαδή, μπορεί να διατηρήσει το κεραμικό σου. Με το σωστό τρόπο, δηλαδή, ακριβώ παρατείνει δηλαδή, τη διάρκεια ζωή του κεραμικού τη κεραμική επίστρωση. Μία μέση διάρκεια, α πούμε, διαλύσματο κεραμικού, δηλαδή, που θα να πει ότι έκανα τώρα και θα ξαναχρειαστώ σε τόσο διάστημα. Πόσο θα είναι, έχεις περίπτωση. Εγώ θα σου το πω αντικειμενικά. Για κεραμικό ή για γυαλίσμα. Για κεραμική επίστρωση. Για κεραμική επίστρωση. Η διαδικασία του γυαλίσματος είναι ίδια. Είτε θα κάνεις κεραμική επίστρωση, σφραγής με κεραμική, είτε με πολυμερική προστασία, είτε με κερί. Είτε ναι. Με κάποιο sealant κεραμικό σπρέι. Μπράβο, okay. Ναι, ναι, ναι. Η διαδικασία του γυαλίσματος και το αποτέλεσμα, η προεργασία, πρέπει να είναι το ίδιο όμως. Α, είναι το ίδιο πράγμα. Ακριβώς. Ναι. Όταν θες να είσαι σωστός στη δουλειά σου, έτσι. Λοιπόν. Θεωρητικά λένε οι εταιρείες ότι εγώ ας πούμε σου δίνω 3 χρόνια, εγώ σου δίνω 5, εγώ σου δίνω 10, εγώ σου δίνω 7. Μπράβο, είσαι να υπολογίζεις κάτι λιγότερο. Λοιπόν, ναι, πάντα υπολογίζεις κάτι λιγότερο με βάση και τα δεδομένα με τις καιρικές συνθήκες της Ελλάδας. Ναι, ναι, βασικό. Έτσι. Είναι αυτό που σου είπαμε, ότι κανονικά η συντήρηση του αυτοκινήτου σου για το κεραμικό είναι τα πλησίματά σου. Τα πλησίματά σου, ναι. Δηλαδή, να αν μετά από κάθε πλήσιμο σφραγίζει το αυτοκίνητο σου ξανά, έτσι, με ένα sealant στο τέλος, ναι. Είσαι safe. Και διατηρείς μετά για αρκετό καιρό. Εγώ θα σου το πω δηλαδή ειλικρινά ότι είσαι γύρω στα 3 χρόνια. Ναι. Εκεί. Ναι, ναι. Μεγάλη καλό θα αυτό. Είναι, καλό θα είναι δηλαδή να λέμε και στους πελάτες μας ότι κοιτάξτε να δείτε. Δεν είναι 5 χρόνια. Δηλαδή, δεν μπορώ να σου κοροϊδέψω ότι είναι 5 χρόνια, ότι είναι 3 χρόνια. Έτσι, καλό είναι μία φορά το χρόνο να κάνουμε μία συντήρηση. Μπράβο. Που ναι. Σημαίνει ότι η αράχνη έχει δημιουργηθεί, θα κάνουμε γυάλισμα με μία λίφη φάιν και ένα μαλακό σφουγγαράκι, θα αφαιρέσουμε την αράχνη και θα ξανασφραγίσουμε με κεραμική ναι, επίστρωση, ναι. Δηλαδή με ένα φιλμάκι στην ουσία. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Το σωστό. Έτσι. Ναι, ναι, ναι. Τώρα αυτό που ακούς ότι για 3 χρόνια δεν θα κάνεις τίποτα. Δεν κάνεις τίποτα. Δεν θέλεις να κάνεις τίποτα. Πρέπει να το συντηρήσεις. Δεν έχει... κάνεις το αμάξι αλεξίσφαιρο. Μπράβο. Απλά... Το γυαλίσαμε και το αφήσαμε έτσι για το απλά πιο... προστατεύεις το βερνίκι σου. Και όσο δεν... πιο χοντρό βερνίκι, όσο πιο χοντρό βερνίκι, όσο πιο χοντρό βερνίκι, πολύ χοντρό. Δεν μπορεί κάποιος ναι. Επαγγελματίας... Σωστά. Δεν μπορεί κάποιος επαγγελματίας να πει ότι θα κάνεις κεραμικό και το αμάξι ένα αλεξίσφαιρο. Δεν είναι. Δεν είναι, ναι. Απλά στην ουσία προστατεύεις το βερνίκι σου και ό,τι δημιουργηθεί είναι πάνω στην κεραμική. Μπράβο. Και μετά έτσι. Με το σωστό πλήσιμο. Εάν θέλεις το αμάξι να το κάνεις σε εισαγωγικά αλεξίσφαιρο, από γρατζουνιές, από τέτοια πράγματα. Έτσι. Όχι, θα πας πλέον στο PPF. Τώρα το βάψα, θα πας σε PPF. Ναι. Εντάξει. Λοιπόν, το κόστος είναι πάρα πολύ μεγάλο. Σίγουρα, ναι, ναι. Ναι. Για κάποιος είναι όχι απλά μεγάλο, λες ότι δεν το σκέφτομαι καν. Δεν το σκέφτομαι, ναι, ναι. Ξεκινάει τώρα ένα αυτοκίνητο από 1500 ευρώ και φτάνει μέχρι 3000, 4. Αναλόγως το όχημα. Ναι, δεν το σκεφτείτε άλλο, ναι. Εντάξει, είναι ό,τι θέλει να κάνει ο καθένας. Τώρα γι' αυτό σου λέει οικονομικό μπάτζετ σωστά, έχει, έτσι ώστε... Μία καλή λύση, δηλαδή, εκτός τώρα ότι έχει γίνει μόδα τα τελευταία 2 χρόνια. Ναι, ναι. Okay. Είναι η κεραμική επίστρωση. Μπράβο, ναι, ναι. Και το κρατάς, το διατηρείς όσο μπορεί σωστό και
Καθημερινή περιποίηση. Αυτό. Κάποιο άλλο μπορεί να σου πει: φίλε, ότι εγώ γιατί να σου πληρώσω, ξέρω εγώ, το τάδε ποσό για κεραμική επίστρωση και να μην κάνω κάθε 6 μήνες ένα γυάλισμα. Είναι και την αντίληψη που έχει ο καθένας. Είναι πώς το έχει στο μυαλό του. Ναι, σίγουρα. Τώρα είναι σαν να μου πει εσύ να πάω να βάλω λάδια καστρό και να πάω να βάλω εγώ λάδια από το Lidl. Ναι, μπράβο, μπράβο, είναι το ίδιο πράγμα. Εντάξει. Είναι τι θέλει ο καθένας. Αυτό. Το τι πληρώνει ο καθένας. Το τι διατεθέτει. Σίγουρα. Το τι θέλει σαν δεν είναι αναγκαίο να δεκάσει το αυτοκίνητό σου, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, έτσι. Είναι πολυτέλεια. Πλέον, σα το λέω, δηλαδή είναι κατά μου που το λέω και για μένα και για άλλου επαγγελματίε. Είναι πολυτέλεια πλέον αυτό το πράγμα. Αλλά δεν είναι ένα αμάξι καθημερινό που πάει στη δουλειά του άνθρωπο και το φορτώνει και πηγαίνει στη δουλειά του. Αυτό είναι στον άνθρωπο στα μάτια, γιατί εγώ και τα αμάξι τη δουλειά μου θα το κάνει κεραμική. Θα το κάνει κεραμική, ναι. Δεν ξέρω, δεν θα το κάνει το υπερθυαλία. Δεν είναι για όλου, δεν μπορούν να το κάνουν όλοι. Σίγουρα. Έτσι. Αλλά θεωρώ ότι όλοι μπορούν να συντηρήσουν τα αυτοκίνητά του. Με κάποια απλά πραγματάκια. Δεν είναι δηλαδή επιστήμη. Αυτό. Άκη, έχει κάνει αρκετέ δουλειέ και μόνο πάνω στο αυτοκίνητο. Σίγουρα, λύσε, δέσε αρκετά και προσωπική εργασία, πολλές ώρες. Έχω ασχοληθεί με το οικοσύστημα εξ ολοκλήρου εγώ προσωπικά. Το οποίο το άκουσα και πριν και παίζει και σωστά, ναι, ωραία. Κάθαρα, δυνατά, τριερούμενο σύστημα μπροστά, mid-woofer, mid-range Twitter, πίσω μαξονικό σύστημα full range. Άψογα. Δίκονα αρχεία στο τεμπέλι μέσα κρυφά. Τα οποία δεν φαίνονται αυτό που μα πει είναι κρυφό, γενικότερα όλα τα κρυφά. Όλα με τι σύντε του, όλα σε εργοστασιακά πλαίσια. Αυτό, μπράβο, ναι, ναι. Ενισχυτή CS60 κανάλο για τι φωνέ στο προπαγκάζ. Άψογα. Ασφαλειωθήκε και στα ρεύματα και ζυγιώσει. Ενισχυτή μονοblock Eaton 2000 RMS για το woofer. Αυτά είναι. Γουφεράκι 12 kicker. Αυτά από τον ήχο. Αρκετή δουλειά έχει να περάσει. Ωραίο είναι ο ήχο. Ναι, ωραίο είναι. Light πραγματικά. Τουλάχιστον μέσα το χέρι. Ναι, ναι. Αυτό, αυτό. Ναι. Και τώρα ό,τι χεράκι έχω δώσει στου μαστόρου που έχουν επιμεληθεί το αυτοκίνητο. Φαναρτζίδε και εκεί βοήθησα. Με το παιδί που μου σετάρει αναρτήσει λάστιχα και τέτοια και εκεί ό,τι μπορώ να κάνω. Όσο μπορεί να βλέπει και τη δουλειά. Την πορεία του αυτοκινήτου. Να δώσω ένα χέρι να βοηθήσω και εγώ να προχωρήσω το project. Να είσαι μέσα σε αυτό γιατί είναι ένα κομμάτι δικό σου. Ο Άκης εκεί έχει βοηθήσει πάρα πολύ γιατί κάνει story όταν πηγαίνει στο Μάστορα. Όχι, τα κακά, εντάξει. Πρέπει να ξέρει τώρα και τι γίνεται στο αυτοκίνητο. Τυχαίνει η Μάστορα που ασχολούνται με το αυτοκίνητο να είναι και φίλοι μου. Αυτό, ναι, αυτό είναι το ιδανικό πιστεύω. Θα το προσέξουν όσο να είναι σαν αυτό. Δεν το λέω για την οικονομική άποψη ότι γλιτώνω λεφτά. Δεν με ενδιαφέρει να γλιτώσω λεφτά. Με ενδιαφέρει να γίνει δουλειά μου σωστά. Σωστή δουλειά για αυτό που πληρώνω. Να προσέξω το αυτοκίνητό σου γιατί αυτό είναι η περιουσία σου κατά ψέματα. Και δεν βγαίνουν και εύκολα τα λεφτά. Αυτό πρέπει να σου πω. Οι εποχές το ξέρω πολύ καλά. Αυτό είναι τα λεφτά που βγαίνουν δύσκολα. Και είναι και η διαφήμιση του κάθε μάστορα. Μπράβο, ναι, ναι, βασικό. Να είναι ένα αυτοκίνητο σωστό. Δεν το κάνω για τη διαφήμιση να το ξέρει. Μπορεί να αλλάξει κάποιο κολλητάκι πάνω. Το κάνω για την εκτίμηση που ενώ πρέπει ο μάστορα να κάνει τη δουλειά του σωστά, ο κάθε τεχνίτης. Δηλαδή, ας πούμε, ο λαστιχάς σου πρέπει να κοιτάξει να είναι σωστό. Να γίνει σωστό γιατί το αυτοκίνητο θα δείξει και πώς είναι το μάστορα. Να κάνει τη δουλειά σου όπως πρέπει. Εγώ να σου κάνω τη δουλειά σου στο εξωτερικό κομμάτι ή στο εσωτερικό όπως πρέπει. Είναι και η διαφήμιση δική μας. Είναι ο καθένας τώρα που το βλέπει και θέλει να παρουσιάσει. Να σου πω, έχω φάει πολλές πατάτες πάνω στα μαξιά. Όλοι. Μαστόρους. Σίγουρα. Πολλές πατάτες. Υπάρχουν. Δεν έχω κακό χαρακτηρίσει, τουλάχιστον δημόσια. Δεν έχω πει τίποτα για κανέναν και του σέβομαι όλους. Ναι, το ότι κάνει ο καθένας και στη ζωή του και στη δουλειά του. Έτσι, ό,τι σπείρεις λέει θα ρίζεις. Από εκεί και πέρα αυτό, αυτό, μας βλέπει και κρίνει ανάλογα. Έτσι, έτσι, σωστό. Πάντως, μπράβο σε αυτές τις εποχές καταφέρεις να το διατηρήσεις έτσι άψογο. Πώς θα δεις, ό,τι μπορείς. Από το υστέρημα. Αυτό, αυτό. Και έρχονται αλλαγές. Εγώ αυτό κρατάω. Έρχονται αλλαγές. Έρχονται ωραίες αλλαγές ξεχωριστές. Μείνετε συντονισμένοι όλοι να τρελαθούμε. Και φιλασσόμαστε να το δούμε πάλι. Σίγουρα. Και σε τυχόν συναντήσεις, εκθέσεις κλπ. Που όσο μπορείς παρευρίσκεσαι στις περισσότερες. Προσπαθώ ναι, να το έχω παντού. Να φαίνεται το αυτοκίνητο. Είναι ωραίο. Ο κόπος μου είναι. Μπράβο, μπράβο, ναι, ναι, ναι. Αυτό. Και μια κοινή αγάπη έχουμε όλοι. Αυτό, να πηγαίνουμε να τα βλέπουμε ακριβώς, όλα μαζί έτσι. Και αφού μου δίνεις το βήμα, θα ήθελα να πω κάτι τελευταίο. Γιατί ο μηχανοκίνητος αθλητισμός είναι κάτι που θα πρέπει να μας φέρνει κοντά. Μπράβο, ναι. Γενικότερα. Έτσι, είτε είναι μηχανή, είτε είναι αυτοκίνητο, είτε είναι γουρούνι. Να μας ενώνει, ναι, ναι, ναι. Έτσι. Ανεξαρτήτως του τζέκ του καθενός, ανεξαρτήτως ότι. Δηλαδή, κάνω παρέα με παιδιά που έχουν πολλά λεφτά και κάνω παρέα με παιδιά που δεν έχουν λεφτά. Μπράβο, ναι, σωστό. Έτσι. Και μας ενώνει μια κοινή αγάπη. Είναι κρίμα, πραγματικά το λέω, σου λέω για να τυχιάζω αυτή τη στιγμή, να χαλάνε φιλίες για μια λαμαρία. Ναι, ναι, δεν υπάρχει, όχι. Και εγώ τα αγαπάω τα μάξιμο. Ούτε διαχωρισμοί στις μάρκες, ούτε τίποτα. Είναι μια παρέα μας. Το λοιπόν, δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι στην τελική. Καλό είναι να είμαστε αγαπημένοι, ενωμένοι αυτό, και αυτό να προσφέρουμε. Μπράβο, μπράβο, αυτό ακριβώς. Γιατί οι μέρες είναι δύσκολες. Έτσι, έτσι, σωστός. Αυτά, εύχομαι να το διατηρήσει έτσι άψογο και στο επανειδήν και οι αλλαγές και να το δούμε πάλι. Hey. Και εδώ με το σταμάτη παρέα.
Θα είμαστε σίγουρα μαζί, σίγουρα, όσο μπορούμε. Πάμε να απολαύσουμε και κάποια πλάνα του αυτοκίνητου ό,τι έχουμε βγάλει. Πάμε να δούμε. Και τα λέμε πάλι. Έγινε. Χάρηκα πολύ, καλή συνέχεια. Γεια σας, Μάγκη. Καλή συνέχεια, παιδιά. Προσοχή στους δρόμους πάντα. Και θα τα πούμε και στο επόμενο βίντεο, να είστε καλά. Μπράβο, είναι βασικό. Πρέπει να έχει επίγνωση. Σίγουρα, σίγουρα. Κάτσε να το κόψουμε εδώ. Ναι, ναι. Όταν είναι πινακίδα. Το ξέρω, ρε μάλλον, γιατί βάζει. Ναι. Γιατί γελάς, ρε μάλλον. Τι είναι δύο λεπτά, γιατί είναι γάτα. Γύρισε. Θα σου πω να μην είναι γάτα. Κοίταξε. Κόλλησε και συνέχεια. Ω, παιδί, πίσω, καφέ σου, καφέ. Τι μας πετάνε, λέω, πίσω. Ρε μαλάκα με διπλή στο ψέρος. Όχι με διπλή, ρε χαρτοτενία το βάλα. Το μαλάκα, του φύγει κολλάρα. Χλώμια σου να ξέρεις. Λοιπόν, το κόφουμε στο τέλος του βίντεο. Αυτό πρέπει να μπει backstage, ένα γρήγορο. Έπαιρες και καφέ. Σου φύγει κολλάρα. Ναι, λέω τι έγινε. Εκεί που μιλάμε σκαλούν οι διπλή. Έπαιρες φανάρι, λέει κάτω. Και αλλιέται, λέει τι έγινε. Το μπουρδέλο καλά να το βγάλα. Ακόμα το παραστήρι, αλλιέται στο πάει. Θεός, Θεός. Λοιπόν, σε ρωτάω πάλι από το αν έχεις ασχοληθεί μόνος σου. Ναι, έχω ασχοληθεί όπως είπα. Περίμενε, περίμενε. Περίμενε, ρε μαλάκα από πατρίχα. Έτσι να κάνω. Δεν κλαίσαι. Του λέω, σε ρωτάω, ναι, έχω ασχοληθεί. Δεν μου αφήνω εκπονδύ. Εντάξει, εντάξει. Ηρέμησε και πάμε, κάτσε φίλε. Κάτσε, κάτσε. Να βλέπεις, δεύτερο. Μα το ψήμα μαλάκα, ρε. Δεν πειράζει η πινακίδα, δεν χρειάζεται να είναι πάντα τώρα. Δεν πειράζει. Καλά, ρε, εσύ, άξι. Άστι τη γάμη. Πού είναι το ντρε, να συνεχίσουν. Του έχει φύγει γονάκι. Όχι, πάνε για μένα. Με πιάσει το κεφάλι μου. Αυτό το αγγελμένο είναι το δικό μου που πιάνω. Πιάνει τον καφέ, κάπου λέει γάμα. Πάμε. Πάμε, ψαρώνει, γελάει, ρε, μαλάκα, όταν βλέπεις τώρα. Πώς θα γυρίσουμε έτσι. Γιατί με κοιτάει πονηρά, ξέρεις και... Σου λέει θα με ρωτήσει τώρα, ρε. Όχι, ξέρω τι θα με ρωτήσει. Για πες. Ω, μα λέει, μαξίκι... Έτσι κι αλλιώς, ρε. Μα, τον... Για πάμε. Πάμε. Έλα, κάνε ερώτηση. Πάμε. Έχεις τον θάρρος, είσαι μαλάκα. Κότα!